πάμε τώρα. Θυμάμαι ότι τρέχαμε και κάποιος μας άρπαξε. Παιδιά, είστε εδώ και δεν μου το λέτε τόση ώρα ότι σας αγνοώ. Δεν ξέρω, με είδατε και ντρέπεστε να χάρτησε κάποιον το σπίτι. Και, παιδιά, λοιπόν, έχουμε σε εδώ, και μας αφήγαγε. Αν και μας είχε ιδέες και θυμάμαι και τώρα μας ξέδεσε. Ναι. Και είμαστε εδώ σε ένα εγκαταλελειμμένο σπιτάκι. Σπιτάκι, ναι, σπιτάκι. Ναι, σπιτάκι το λέω, αν δεν ξέρετε. Και είμαστε στο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε μέσα. Ωχ, περιμένω να σας κάνω ένα. Πάρτο. Παιδιά, έχουμε πράγματα μέσα και όλο θα κάνει. Πάρε το βιβλίο και φεύγουμε. Πάμε, παιδιά. Πάμε στο σπίτι μας. Εδώ, παιδιά. Έλα στο σπίτι μας. Παιδιά, συγγνώμη. Έπαιξα το μισό βιβλίο. Πάμε, παιδιά. Πάμε. Εδώ. Λοιπόν, θα διαβάσω εδώ. Παλαιά γραφή στο Wilson της 515. 5 Δεκάτου του 20 του... Τι έχω τρέχω τώρα. Όχι. Του 1600 κάτω. Σε αυτό το σπίτι που είναι δίπλα από την οδό Μπάρκερ έχει δολοφονηθεί ένας άνθρωπος. Συγκεκριμένος είναι η οικογένεια Wilson. Αυτοί δολοφονήθηκαν από έναν άνθρωπο. Κανείς δεν πήρε τα πράγματά του στο σπίτι. Τα δικά αντικείμενα είναι το εργαστήριο του παππού, οι κατασκευές του, το ρούχο της μαμάς και το ρούχο του παιδιού. Όσοι άνθρωποι δεν βρουν και δεν πάρουν και τα τρία αντικείμενα, θα τους σκοτώσουν τα πνεύματά τους. Προσοχή, μην μπείτε ποτέ ξανά σε αυτό το σπίτι. Ποτέ, μα ποτέ, μα ποτέ. Το άκουσες αυτό?